Φίλοι μου, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο τέταρτο επεισόδιο της σειράς αστικής επιβίωσης με την ονομασία Σχέδιο Περίανδρος. Μετά την ενέργεια περνάμε στο ρουχισμό. Ο ρουχισμός είναι η αθόρυβη φορητή μπαταρία του σώματός μας. Αποτελεί την πρώτη γραμμή άμυνας. Σας είχα ζητήσει να γράψετε στα σχόλια του προηγούμενου βίντεο ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι Έλληνες με τα ρούχα στην επιβίωση. Το λάθος αυτό είναι διπλό και έχει να κάνει με την υπερεκτίμηση του ενός χοντρού μπουφάν και με τη χρήση του βαμβακιού ως βασικού στρώματος. Το ένα χοντρό μπουφάν μπορεί να είναι εντυπωσιακό, αλλά αν βραχεί είναι καταστροφή. Χάνει τη μόνωσή του, στεγνώνει αργά και παίρνει τη θερμότητα από το σώμα μας. Εδώ συναντάμε την φιλοσοφία του Περίανδρου. Ο σοφός ζεσταίνει τον εαυτό του με εγκράτεια και με σοφία στη διαχείριση. Το ζητούμενο είναι να μην κρυώνουμε ποτέ και να μην υδρώνουμε ποτέ. Αν υδρώσουμε και παραμείνουμε ακίνητοι, η υγρασία μετατρέπεται σε ψύχος και μπορεί να γίνει θανατηφόρα. Η γνώση του σωστού ρουχισμού είναι πληροφόρηση. Ένας φίλος σχολίασε ότι το μεγαλύτερο λάθος είναι να φοράμε επώνυμα ρούχα, κοσμήματα και έντονα χρώματα. Αυτό είναι σωστό. Αν τα ρούχα σας φαίνονται ακριβά ή αναγνωρίσιμα, στέλνετε το μήνυμα ότι διαθέτετε πόρους. Έτσι, βγαίνετε αμέσως από τη θέση του γκρίζου ανθρώπου και γίνεστε στόχος. Ο γκρίζος άνθρωπος φοράει ουδέτερα, αφανή χρώματα, γκρι, χακί, καφέ, μαύρο και κατά προτίμηση χωρίς λογότυπα. Η επιβίωση απαιτεί τη στρατηγική των τριών στρωμάτων, δηλαδή την ικανότητα να αφαιρείτε ή να προσθέτετε ρούχα ανάλογα με τη θερμοκρασία, εξασφαλίζοντας έτσι τη ρύθμιση του σώματος. Το πρώτο στρώμα εφάπτεται στο δέρμα. Ο ρόλος του είναι να απομακρύνει τον υδρότα. Το βαμβάκι είναι εχθρός, γιατί απορροφά τον υδρότα σαν σφουγγάρι και ψύχει το σώμα έως και 25 φορές ταχύτερα. Γίνεται ένα υγρό κρύο στρώμα πάνω στο δέρμα σας. Η λύση είναι συνθετικά υλικά ή ακόμη καλύτερα μάλινα. Ρώτησα επίσης ποιο υλικό είναι ο πραγματικός σύμμαχος του γκρίζου ανθρώπου. Οι φίλοι σχολίασαν σωστά, το μαλλί μερίνο. Κάποιος μάλιστα σημείωσε ότι το μάλινο ρούχο μπορεί να επισκευαστεί πιο εύκολα, ακόμη και να κατασκευαστεί, αν υπάρχει η γνώση. Το μερίνο υπερτερεί σε 3 σημεία. Σε κρατάει ζεστό, ακόμα και αν είναι νοπό, δεν μυρίζει εύκολα και επιτρέπει οικονομία πόρων όπως στα απορρυπαντικά. Επίσης επισκευάζεται πιο εύκολα. Αυτή είναι η πραγματική σοφία στην επιβίωση. Το δεύτερο στρώμα προσφέρει μόνωση παγιδεύοντας τον αέρα. Εδώ χρησιμοποιούμε φλις ή χοντρό μάλινο πουλόβερ. Το τρίτο στρώμα δεν είναι για ζέστη αλλά για προστασία από τον άνεμο και τη βροχή. Αν υπάρχει δυνατότητα επιλέξτε παντελόνι και μπουφάν με Gore-Tex ή αντίστοιχα αδιάβροχα διαπνέοντα υλικά. Το παντελόνι είναι εξίσου κρίσιμο με το μπουφάν γιατί προστατεύει από τα στοιχεία της φύσης που κλέβουν τη θερμότητα του σώματός μας. Ένα ακόμη κρίσιμο σημείο είναι η απώλεια θερμότητας από το κεφάλι και τα άκρα. Πρέπει πάντοτε να προστατεύονται. Ο σκούφος είναι από τα σημαντικότερα ρούχα αφού έως και το 40% της θερμότητάς μας μπορεί να χαθεί από το κεφάλι. Έναν σκούφο πρέπει να τον έχουμε πάντα μαζί μας χειμώνα καλοκαίρι. Ένα μανίκι λαιμού από μαλλί μερίνο ή συνθετικό αποτρέπει τον κρύο αέρα να εισέρχεται μέσα στα ρούχα και προστατεύει τον αυχένα. Η προστασία των χεριών είναι επίσης σημαντική. Χρειάζονται αδιάβροχα και ζεστά γάντια για το κρύο και ένα ζευγάρι γάντια για καθημερινές εργασίες και μαστορέματα. Τα πόδια πρέπει να μένουν ζεστά και στεγνά. Το σωστό υπόδημα πρέπει να είναι αδιάβροχο, ανθεκτικό και διαπνέον. Στο κρύο
Επιλέγουμε ένα νούμερο μεγαλύτερο για να χωράει δεύτερη μάλινη κάλτσα. Για ήπιες συνθήκες χρειαζόμαστε και ένα ζευγάρι στο κανονικό μας νούμερο. Ολοκληρώνοντας, θα έλεγα ότι ο ρουχισμός δεν είναι μόδα, είναι μέρος της ρύθμισης και της ασφάλειας του σχεδίου μας. Φυσικά η προετοιμασία μας περιλαμβάνει και την πιθανότητα να χρειαστεί να εγκαταλείψουμε τον χώρο μας και να μετακινηθούμε γρήγορα με ένα ελαφρύ σακίδιο. Τότε ο κανόνας του ρουχισμού αλλάζει. Δεν πακετάρουμε ολόκληρη ντουλάπα, πακετάρουμε με σοφία σαν αυτή του περίανδρου. Το σακίδιό μας πρέπει να περιέχει μόνο τα απολύτως κρίσιμα για να διατηρήσουμε την ενέργεια του σώματός μας. Οτιδήποτε δεν φοράμε πρέπει να χωράει σε ελάχιστο χώρο. Η πρώτη και πιο βασική προσθήκη είναι το εφεδρικό βασικό στρώμα. Αν υδρώσουμε ή βραχούμε, πρέπει να αλλάξουμε αμέσως γιατί το νοπό ρούχο είναι ο μεγαλύτερος εχθρός. Φροντίζουμε λοιπόν να έχουμε ένα ισοθερμικό σετ εσώρουχα. Ακολουθεί ένα δυνατό ελαφρύ μονωτικό. Ένα πουλόβερ μερίνο που συμπιέζεται εύκολα και δίνει τεράστια αναβάθμιση στη μόνωση. Χρειάζονται επίσης 2 ζεύγια εφεδρικές μάλινες κάλτσες. Τα πόδια υδρώνουν και χρειάζονται τουλάχιστον ένα ζευγάρι στεγνές κάλτσες για τον ύπνο. Αυτή είναι η καλύτερη ιατρική για πρόληψη φουσκαλών και κρυοπαγημάτων. Συμπληρώνουμε με ένα ζεστό σκούφο και ένα ζευγάρι λεπτά λειτουργικά γάντια, γιατί τα χέρια πρέπει να λειτουργούν για να ανάβουν φωτιά και να χειρίζονται εργαλεία. Τελευταίο είναι ένα ελαφρύ αδιάβροχο καλής ποιότητας με πλήρως θερμοκολλημένες ραφές. Αυτή είναι η ασφάλειά μας, δεν θα μας ζεστάνει, ο ρόλος του είναι να κόβει τον άνεμο και τη βροχή. Χωρίς αυτό ο αέρας θα κλέψει τη θερμότητα από όλα τα υπόλοιπα στρώματα. Συνοψίζοντας, ο γκρίζος άνθρωπος δεν κουβαλάει βάρος, κουβαλάει έξυπνες επιλογές. Και φυσικά η ώρα να στήσει κανείς το σχέδιό του δεν είναι τη στιγμή της κρίσης, είναι τώρα. Αυτό ήταν το κεφάλαιο ρουχισμός. Στο επόμενο κεφάλαιο περνάμε στην ιατρική. Γράψτε μου λοιπόν κάτω στα σχόλια, πέρα από το κοινό φαρμακείο, ποια είναι τα 3 πιο κρίσιμα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα που πρέπει να έχει ο γκρίζος άνθρωπος στο kit επιβίωσης. Μην ξεχνάτε να κάνετε την εγγραφή σας στο κανάλι για να λαμβάνετε ενημερώσεις για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζω και επίσης ένα like για να στηρίξετε την προσπάθειά μας. Σας χαιρετώ, μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε πάντα καλά. Γεια σας.